τι κάνετε, πώς είσαστε? Σήμερα θα παίξουμε Growing Garden. Και εδώ πέρα, όπως βλέπετε, το είχα ξεκινήσει στο προηγούμενο. Και εδώ πέρα έχουμε κάποια μανιτάρια. Να ξέρετε, τα μανιτάρια που είχα πει στο προηγούμενο βίντεο δίνουν πάρα πολλά. Ή το είπα ή δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι γίνεται. Ωραία, όχι. Ρε, είναι όλα σπάνια. Για να δούμε τι μου έβγαλε. Έχω 1.000.000. Εδώ πέρα. Πάλι σκατά μάλλον έχει βγάλει. Θέλω να πάρω μάγκο, δέντρο. Και θέλω να πάρω και αυτό το dragon fruit. Ωραία. Δεν έχει κάτι πάλι. Ωραία. Εδώ πέρα